Ήρθα, ωραία. 6 ώρα το πρωί ήρθα και κοιμηθεί ο άνθρωπος. Ναι, ο ψυχή μου. Μου την Παναγία μου. Άσε μου, ρε πατέρα, μα τον Άση Σπυρίδωνα, άσε με σίγουρο. Όλη νύχτα με βουρδίσανε και κατά ρε παιδί μου. Άσε που βούζει το κεφάλι μου με τα πολλά μπακαμπούκα. Βούζει το κεφάλι του μαλακά. Καλά να πάθεις, στα παυλακά. Ακούτε χριστιανή δουλειά που διάλεξε να κάνει ο άνθρωπος. Τζετζέρι. Μου το Χριστό μου. Αλλάζει δύσκολο ο άνθρωπος. Να μου δει. Διάλεξε δουλειά του πατέρα του. Κάτσε εκεί βλακά. Κάτσε και να σώγουν ολόρθον νύχτα. Να πηγαίνει τσι 10, να έρχεσαι τσι 6 και να σκόνεσαι τσι 1. Και τι να σκοθώ ρε πατέρα, αφού πέφτω αργά ρε παιδί μου. Πέφτει αργά ο βλάκας. Άνθρωπος που άμα βγει ο ήλιος είναι ακόμα στο κρεβάτι, χέστονε, είναι για πνίξιμο. Άμα δεν στέχνει και ρατά. Μυαλό που έχεις βλάκα, μυαλό που έχεις δεν το ξυρίζεις. Μα όλο το φάει στο κουτόχορτο από του Στέφου, όλο. Δεν άφηκες λίγο κανένα, δεν άφηκες λίγο να φάνε γίδες. Μου τον αίτρου κούπι. Λέω ρε πατέρα, και τι να κάνω κι εγώ ρε παιδί μου, αφού αυτό μ' αρέσει. Πήτα κάτι κάνω ρε παιδί μου, δεν θέλω και πολλά. Ωραία, μου κάνεις κάτι σκατά. Να κάνεις 10 σπίτια με την Παναγία. Και είσαι με 5 πολυκατοικίες. Ούτε τσιγάρο θα έχεις βλακά, ούτε τσιγάρο. Ευτυχώς που δεν καπνίζεις δηλαδή γιατί. Άιντε. Ω μωρέ, μάχωσε, άσε με τώρα να πάω να κάνω ένα μπάνιο γιατί μυρίζει όλη τσιγαρίλα. Μυρίζει τσιγαρίλα ο άνθρωπος. Πήγαινε να πληθείς, έχει πολύ νερό. Δεν έχεις τα άλλα. Από πού μωρέ μαλακά. Έφερε λίγο νερό να γιομίσεις τη στερνά. Με τι θα πληθείς, με λιώστα. Από και τώρα. Και τώρα. Μην κοιμήσω γαμώ το Χριστό σου, χτες απλήθηκες. Πάλι θελείς. Μια στάλα νερό έμεινε. Ασχοληθείς αύριο το πρωί να πλύνεις το αυτοκίνητο. Και τι, να πληθεί το αυτοκίνητο ρε πατέρα και να μείνω εγώ άπλητος. Δεν ξέρω, να περιμένεις να φέρει ο κουλούλος. Να σκοθεί, να βάλεις ένα παλιόβρακο και να πάρει το πλύνει. Μαλακά. Που είναι πίσω από τη λόβα. Έγινε καμφέατρο. Ναι, καλά θα δούμε τώρα. Αν δεν βαριέμαι. Βαριέσαι, βαριέται. Αν τι βαριέται ο άνθρωπος μου, ρε. Ακούτε όρεξη που έχει, μωρέ. Ακούτε χριστιανοί, ακούτε νέοι. Ψυχή μου εργάτης. Μωρέ, να σε κάψουνε, μωρέ, βλακά. Θα χάσουμε τα ξύλα, το ξέρεις. Φεύγω από εδώ, μωρέ, μην ακούω άλλες μαλακίες. Πάω να φύγω, μου κάμε στο κεφάλι μπάλα με τον Άση Σπυρίδωνα, με βούρλεις, παιδί μου. Σύρε πνίξου. Ακούτε πως μιλεί το πατώνα, ακούτε. Εσύτε διάλο, βλακά. Έλα εδώ, βλακά. Πριν πάνε να κοιταστείς αύριο, ασκωθείς πρωί-πρωί, δεν ξέρω, βάλει ξυπνητήρι, δεν ξέρω τι θα κάνεις. Και άμα ασκωθείς, πρώτα θα πας στο κυπάρι να κόψεις τα χόρτα. Τα ακούς, βλακά. Δεν ξέρω, θα δούμε, πατέρα, δεν ξέρω. Εγώ είμαι καλλιτέχνης, δεν μπορώ να κόβω χόρτα. Ναι, βλακά, ναι, βλακά. Άμα αυτά ακούνε τα χόρτα στο παράθυρο, εσύ να του πεις ότι είσαι καλλιτέχνης. Και αυτά θα φύγουνε μοναχά τους, μωρέ. Ο γάμο το Χριστό μου,